Κύριε Σιγκύρη, καλώς ήρθατε στην Μεγάλη του Χρόνου. Σήμερα ανοίγουμε το φάκελο της προσφυγιάς, δηλαδή της τραγικής δραματικής ιστορίας των ανθρώπων που ξεριζώθηκαν από τη γη της Ιωνίας. Η εκπομπή είναι αποτέλεσμα συνεργασίας με το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού, που σε ανίποπτο χρόνο κατέγραψε μαρτυρίες των τελευταίων αυτόπτων μαρτύρων, ανθρώπων που χωρίς να το επιλέξουν βρέθηκαν πρωταγωνιστές σε τέτοιες φωτογραφίες, που πέρασαν βεβαίως στην ιστορία. Βεβαίως η τελική άποψη της κυρίας Καμπάκη. Εγώ όμως θέλω να μου πείτε πόσες ομοιότητες ή διαφορές βλέπετε με το σήμερα. Θα δούμε την άποψη της κυρίας Καμπάκη. Εγώ πιστεύω ότι συγκρίνουμε τα παλιά χρόνια. Δεν υπάρχουν σχετικά μεγάλες διαφορές από τον τρόπο που υποδεχόμαστε τους πρόσφυγες. Όμως και τα χρόνια έχουν αλλάξει και τότε οι πρόσφυγες ερχόντουσαν με πρόθεση, με σκοπό να βοηθηθούν από εμάς. Και τώρα οι πρόσφυγες που πλέον έρχονται σε εμάς από τη Συρία π.χ. για να βοηθηθούν, δεν έρχονται για να βοηθηθούν στην πραγματικότητα. Οι περισσότεροι κάνουν χαλασμούς και δημιουργούν ένα μεγάλο πανικό. Γιατί βασική ομάδα η μεγάλη μας Παλιότερα ήταν μόνο για την Ελλάδα το πρόβλημα, τώρα έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο για όλη την Ευρώπη. Είναι πανευρωπαϊκό, λες, το ζήτημα. Ναι. Τότε αφορούσε μόνο την Ελλάδα. Ναι. Ωραία, για πάμε κύριε Καμπάκη, για συνοψή, για να προχωρήσουμε. Yeah. Εγώ προσωπική μου άποψη. Δώστε μας τα φώτα σας. Απλά η κύριε Καμπάκη θα πει τελευταία το λόγο σε όποιο σκηνική με το αντικείμενο. Πάμε, έλα. Το τελευταίο διάστημα, έχω ακούσει πάρα πολλές απόψεις. Άλλοι λένε ότι υπάρχουν ομοιότητες. Άλλοι όμως λένε ότι δεν έχουν ομοιότητες. Ότι είναι διαφορετικό το κύμα των προσφύγων του τότε με το τωρινό. Πολλά ακούγονται. Υπάρχουν ομοιότητες, υπάρχουν όμως και διαφορές. Εντάξει. Αυτά που ακούσατε στις ζωντανές μαρτυρίες δεν τους δίναμε. Μια μερίδα δεν έδινε. Τουρκόσπορους τους αποκαλούσαν. Στον δρόμο κάτω κοιμόντουσαν. Όπου βρίσκανε κοιμόντουσαν. Όπως γίνεται και σήμερα. Αλλά υπάρχει και μια μερίδα που βοηθούσε. Δηλαδή τελικά μήπως είναι δύσκολο να πάρουμε μια άποψη, να υποστηρίξουμε μια άποψη, ναι, όχι, τελειώσαμε. Μήπως τελικά είναι δύσκολο. Εγώ το βλέπω δύσκολο. Ωραία, ούτως ή άλλως το τρίτο κομμάτι θα ξαναγυρίσουμε εκεί. Πάμε λίγο να δούμε... Δεν μπορώ να σας δώσω μια άποψη. Ναι, όχι. Για να φτάσουμε όμως εκεί, η Ελλάδα, ένα χρόνο μόλις πριν, έχει φτάσει ο ελληνικός στρατός 40 χιλιών μέσω την άκρη. Διηγήθηκε τα μάτια των Ελλήνων όταν οι Τούρκοι έβαλαν στο στόχαστρο τα βουρλά. Όταν ήταν καμιά ανάγκη να βαφτίσουν κανένα μωρό που σε απέφερε, ξέρω εγώ, τα μάνα, τους πάρανε μια στάνα και πηγαίναν σε ένα υπόγειο μέσα, φωνάζανε τον παπά και το προβάφτισε. Ήδη αν ήταν κανένας γάμος ανάγκη να γίνει, κατά αυτόν τον τρόπο κρυφά.
Προηγήθηκαν οι Βαλκανικοί πόλεις, το έχουμε κάνει το πρώτο Βαλκανικός, δεύτερος Βαλκανικός, πρώτος παγκόσμιος, ο στρατός που πολεμάει επί 10 χρόνια. Ναι. Σου δίνεται η μοναδική ευκαιρία στην ιστορία, δεν γίνεται κάθε μέρα αυτό, να πατήσεις και στην Τουρκία. Οι συσχετισμοί δεν σε ευνοούν, αυτό το λένε την αρχή. Με όλα αυτά που είδατε, δίνεις που μπορεί να πας στο Σμυρνείο. Και αυτοί όλοι που περνάνε από το και το τραγικό δεν είναι αυτό, είναι ότι εσύ τη δίνεις. Η αντιπολίτευση. Στο σταθμό της Λιόν, ο Βενιζέλος γίνεται στόχος δολοφονικής επίθεσης. Δύο απότακτοι αξιωματικοί τον πυροβολούν και τον τραυματίζουν ελαφρά. Έχουν περάσει μόλις δύο ημέρες από την υπογραφή της συνθήκης των Σευρών, τον θρίαμβο των φιλελευθέρων. Η απόπειρα κατά του αρχηγού τους δίνει το έναυσμα της αντεκδίκησης. Η δολοφονική απόπειρα κατά του αρχηγού της κυβέρνησης προκαλεί κύμα διαμαρτυριών. Γρήγορα ακολουθούν μεγάλες διώξεις των Κωνσταντινικών. Λειτουργούν έκτακτα στρατοδικεία. Ο Ίωνας Δραγούμης, γνωστός διπλωμάτης και λόγιος, συλλαμβάνεται στο δρόμο και εκτελείται επί τόπου. Ανεξάρτητος αντιπολιτευόμενος βουλευτής ο Δραγούμης, επεδίωκε και τότε τη συνένωση όλων των αντιπάλων δυνάμεων κατά του Βενιζέλου. Οι φυλακές Αβέροφ και Συγκρού γεμίζουν καθημερινά από στελέχη και οπαδούς του βασιλιά. Με τη δύναμη της κυβερνητικής και κρατικής εξουσίας, οι Βενιζελικοί επιδιώκουν την εξαφάνιση κάθε αντιπολιτευτικής δραστηριότητας. Στις εφημερίδες έχει επιβληθεί λογοκρισία, ενώ οι συλλήψεις Κωνσταντινικών συνεχίζονται αμύωτες. Η έξαρση των παθών ενός πληθυσμού χωρισμένου στα δύο οδηγεί σε πραγματικές ακρότητες. Τώρα έχουμε λοιπόν τους μισούς που λένε αυτό που λέτε, ότι προχωράμε και όπου φτάσουμε, γιατί και οι άλλοι είναι Έλληνες. Έχουμε τη μοναδική ευκαιρία στην ιστορία, η Τουρκία είναι διαλυμένη. Έχει δύο κυβερνήσεις ουσιαστικά, μία κυβέρνηση στην Κωνσταντινούπολη με τον Σουλτάνο και μία στην Άγκυρα με τον. Θα δείτε παρακάτω ποιος είναι και ο Κεμάλ και τι κάνει. Και έχει τη μοναδική ευκαιρία να στείλει στρατό. Στέλνεις ή όχι. Η τελική άποψη πριν ρωτήσετε να μας πει. Όχι, εγώ θέλω μια μικρή. Ακούτε όμως πρώτα. Μια πολύ μικρή επισήμαση. Ωραία η ερώτηση. Μπορεί να είναι εδώ ξανά. Έχεις λοιπόν την ευκαιρία που σου δίνεται κάθε 100 ή 200 χρόνια. Κάνουμε για τις αγρότες περιοχές και την μεγάλη ιδέα. Ένα αυτό που τα ξέρετε, τα έχετε καθίσει. Οι Έλληνες τα περιμένουν αυτά που τα τραγούδια τα ακούσατε εδώ και εκατοντάδες χρόνια τα τραγουδάνε. Αλλά ο βασικότερος παράγοντας όμως, ο οποίος δεν αξιολογείται κατά την προσωπική μου παρέμβαση. Δυστυχώς αυτό θέλουν και οι Άγγλοι εκεί. Όταν οι Γάλλοι και οι Ιταλοί δίνουν όπλα στους Τούρκους όταν αποβάλλει το στρατό. Όταν οι Γερμανοί έχουν εισχωρήσει, πού πας, με την προφορική μόνο εντολή των Άγγλων, βαδίζεται και θα σε βοηθήσει. Και... Πού πας. Οι σύμμαχοι ψάχνουν μία αφορμή. Οι Κωνσταντινικοί συνεχίζονται αμύωτες. Η έξαρση των παθών ενός πληθυσμού χωρισμένου στα δύο οδηγεί σε πραγματικές ακρότητες. Αυτό ήταν. Δυστυχώς λοιπόν, ο Βενιζέλος βέβαια σώνεται ως θαύματος. Ναι, ίσως είναι. Απλά απομακρύνθηκε να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Άφησε τον Αλέξανδρο που είδατε το τέλος. Και έτσι τώρα οι σύμμαχοι έχουν το τέλειο άδειο να μην υποστηρίξει κανένα την Ελλάδα και όλοι πλέον την Τουρκία. Γιατί έφυγε ο Βενιζέλος. Και υπήρχαν ενδείξεις ότι νικάει ο Κεμάλ. Ότι ο Κεμάλ δυναμώνει όλο και περισσότερο. Η Ελλάδα δεν έχει στρατό να κρατήσει όλα αυτά που έχει πάρει πλέον. Και γιατί να μην πουλήσουν την Ελλάδα και να πάρουν το Κεμάλ, αφού τους δώσαμε την αφορμή. Και επίσης. Αν δεν θέλαμε δηλαδή έτσι. Είχαν υπογράψει κρυφές συμφωνίες. Α, ναι, καλή γάλα, είχαν υπογράψει κρυφές. Το είδαμε αυτό. Δεν το είδαμε. Ο Κεμάλ με τη Ρωσία, ο Κεμάλ με τη Γαλλία, ο Κεμάλ με την Ιταλία. Γιατί όμως έχει κάνει και ένα άλλο λάθος η Ελλάδα με την Οδυσσό, τι άλλο έχει κάνει. Α, έχει στείλει εκστρατευτικό σώμα εναντίον του κομμουνιστικού καθεστώτος. Και να μην επεκταθεί το κομμουνιστικό καθεστώς της Ρωσίας στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Οπότε γίνονται και αυτοί οι Ρώσοι εναντίον μας. Ναι. Προσέξτε τώρα πόσα λάθη γίνονται σε ένα κομμάτι. Και αντί να κάνει αυτό που είπε σε εκλογές, κάνει το αντίθετο και κάνει την τελική επίθεση στην. Επίθεση. Στο πολεμικό συμβούλιο της Κουτάχειας κάθε δισταγμός παραμερίζεται παρά τις αρχικές διαφωνίες. Επίθεση μέχρι την Άγκυρα. Οι προετοιμασίες κρίνονται αρκετές
Και την 1η Αυγούστου του 1921 ο ελληνικός στρατός αφήνει πίσω τις γραμμές του και προελάβει προς τα ανατολικά. Οι πρωτοπόροι των εθέρων εκτελούν τις αναγνωριστικές πτήσεις, πετούν στα σύννεφα. Αν και στην προσγείωση χρειάζονται πάντα ένα χέρι βοηθείας. Η ηγεσία όμως έχει επισημάνει και τους κινδύνους που κρύβει η προέλαση, τη δυσκολία στις επικοινωνίες και τον εφοδιασμό. Η αλμυρή έρημος που οδηγεί στην Άγκυρα θεωρείται αδιάβατη, αλλά ο χρόνος πιέζει, ο Κεμάλ γίνεται κάθε μέρα ισχυρότερος. Η διοίκηση της στρατιάς έχει επενδύσει όλες τις ελπίδες για την αντιμετώπιση του σε αυτήν την εκστρατεία. Ό,τι είναι να γίνει πρέπει να γίνει τώρα. Μέσα σε ένα κλίμα συγκροτημένης αισιοδοξίας, άνθρωποι, ζώα και μηχανές προχωρούν προς τα μπρος. Η πορεία όμως είναι εξαντλητική, οι αρρώστιες και οι πυρετοί κάνουν θράψη. Όταν όμως περνούν το Σαγκάριο, είναι ακόμα ένας στρατός πολυάριθμος και πειθαρχημένος. Το πρωί της 10ης Αυγούστου αρχίζει η ελληνική επίθεση. Ο ευνηδιασμός τον οποίο υπολόγιζε το στρατηγείο δεν πετυχαίνει. Οι στρατιώτες όμως προχωρούν με την πεποίθηση ότι αυτή η μάχη θα είναι η τελευταία. Με τους αμυνόμενους. Εδώ ο στρατός ήταν 1-1. Οπότε, το κλείνεις. Παρόλα αυτά, ενώ οι Τούρκοι έχουν κάνει 3 γραμμές άμυνας μπροστά την Άγκυρα, ο στρατός διασπά τις 2 πρώτες και φτάνει στην 3η γραμμή άμυνας, 3η και τελευταία, ο Κεμάλ έτοιμος να φύγει από την Άγκυρα, να την εγκαινώσει. Είχε φορτώσει τα πράγματά του σε τρένα. Δυστυχώς για μας, ευτυχώς για τους Τούρκους, δεν τα καταφέρατε. Κλείστε το. Ναι, δεν σπάει την γραμμή και μην πούμε στα πολεμικά. Να πάμε πιο πολύ. Κλείσε αυτό, πάμε. Άγιοι πολλά. Και. Τι όμω. Παρετήκατε. Η Συμφωνία Ανταλλαγής Πληθυσμών υπογράφεται στη Λοζάνη το Γενάρη του 1923. Η ανταλλαγή δεν είχε κανένα εθελοντικό στοιχείο. Αντίθετα, ο υποχρεωτικός χαρακτήρας της αποτέλεσε το πλαίσιο των διαπραγματεύσεων. Το μισό μέρος της ανταλλαγής όμως είχε ήδη συντελεστεί σε βάρος της Ελλάδος. Το κεμαλικό καθεστώς αρνιόταν κατηγορηματικά να δεχθεί πίσω στις εστίες τους τις χιλιάδες των προσφύγων. Για την Ελλάδα άλλη επιλογή δεν υπήρχε. Η κυβέρνηση για να μπορέσει να στεγάσει και να αποκαταστήσει τους πρόσφυγες έπρεπε να απομακρύνει τους Μωαμεθανούς από τη Μακεδονία, Θεσσαλία και την Κρήτη. Υπολογίζεται ότι 1.200.000 περίπου Έλληνες και 45.000 Αρμένοι θα έρθουν στην Ελλάδα, ενώ 520.000 Μουσουλμάνοι θα φύγουν στην Τουρκία. Το 1923 υπεγράφει η συνθήκη της Λοζάνης και στις αρχές του 1924 ο Βενιζέλος κερδίζει τις εκλογές και σχηματίζει νέα κυβέρνηση. Το 1924 ιδρύθηκε η πανίσχυρη Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, η περίφημη ΕΑΠ. Δηλαδή νόμοι οι οποίοι γινόταν για την βοήθεια των ομογενών μας προσφύγων είχαν συνταγματική δυναμικότητα. Όποιος προλάβανε και κατάφερε να αρπάξει σε ξένο καραβινάμι, σωζόταν. Ήταν κλεισμένοι μέσα σε αποθήκες τότε της εποχής εκείνης του λιμανιού. Ήρθαμε και εδώ και γίναμε διακονείς. Ζητιάνοι γίναμε.